Χαίρετε, άλλη μια μυρωδιά της Πυριάρας, έκτακτη μπορώ να πω, γιατί πλησιάζουν οι αγώνες για τη δεύτερη αγωνιστική στην Ευρωλίγκα και έχουμε θέματα. Έχουμε θέματα τα οποία θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Πιστεύω ότι οι ελληνικές ομάδες, αν και είναι αρκετά νωρίς στη χρονιά, έχουν προβληματάκια τα οποία σίγουρα μπορούν να επηρεάσουν τη συνέχεια. Ίσως είναι καλύτερα που τα προβλήματα αυτά παρουσιάζονται νωρίς, θα πω εγώ. Αλλά από την άλλη, τα προβλήματα είναι προβλήματα. Πρέπει να ξεπεραστούν. Δεν ξέρω πώς θα ξεπεραστούν, αλλά όπως και να έχει, νομίζω ότι οι δικές μας οι ομάδες είναι αρκετά άτυχες από την αρχή. Λοιπόν, να πέσει το τρέιλερ και να ξεκινήσουμε να δούμε τι χρειάζεται. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Μυρωδιάς Πυριάρας, like, subscribe, τα γνωστά, τα ξέρετε. Κουδουνάκι για τις ειδοποιήσεις, να σας έρχονται τα βίντεο, να τα βλέπετε. Να μεγαλώνουμε το κανάλι και την παρέα μας. Χαίρομαι να βλέπω τα σχόλιά σας, να ξέρετε. Είναι πολύ ωραίο να έχεις έτσι διάδραση με κόσμο που αγαπάει το μπάσκετ. Λοιπόν, ξεκινάω και λέω τα εξής. Ο Ολυμπιακός στη δεύτερη αγωνιστική παίζει με την Μπαρσελόνα. Πιθανολογώ, το ξέρετε όλοι. Ο Παναθηναϊκός παίζει με την Bayern, εντός έδρας και τα δύο μάτς. Το θέμα είναι ότι ο μεν Ολυμπιακός μοιάζει να είναι νοσοκομείο, ο δε Παναθηναϊκός έχει άλλα θέματα τα οποία θα πούμε σύντομα. Λοιπόν, ξεκινάω και λέω το εξής. Μακίσικ ένα μήνα σχεδόν έξω, 3 με 4 εβδομάδες έξω. Ένα πρόβλημα. Ο Μακίσικ, ο οποίος πιθανότατα ξέρετε, είναι με λυπή προετοιμασία, είχε θέματα όλο το καλοκαίρι. Και τώρα αυτά τα θέματα βγαίνουν στην επιφάνεια μετά από και κάποιο πέσιμο χτύπημα που είχε στο μάτς με τον Παναθηναϊκό. Έξω λοιπόν ο Μακίσικ. Έξω ο Σίγμα 15 μέρες που έπαθε έναν τραυματισμό στο μάτς με τον Άρη. Μπήκε λίγο, έπαιξε, δεν ξανάπαιξε, δεν θα υπολογιστεί ούτε στο μάτς με την Μπαρσελόνα και λογικά και στην διαβολοβδομάδα που έρχεται. Άλλο ένα πρόβλημα λοιπόν. Τρίτο πρόβλημα, μαζί θα τους βάλω, είναι ο Williams Goss, ο οποίος και αυτός είχε θέμα στο μάτς με τον Άρη, και από εκεί και πέρα και ο Φάλ, ο οποίος δεν έπαιξε ούτε με τον Παναθηναϊκό στο δεύτερο μάτς, δηλαδή στο μάτς της Ευρωλίγκα, όχι στο Super Cup, και πιθανότατα να μην παίξει ούτε με την Μπαρσελόνα την Παρασκευή. Αυτό όλο δημιουργεί ένα μείγμα ανησυχίας για τον Ολυμπιακό. Ο Μπαρτζόκας ναι μεν είναι φοβερός στις αλχημίες του και στον τρόπο τέλος πάντων που φτιάχνει τις πεντάδες του και διορθώνει όσα προβλήματα υπάρχουν, αλλά όπως και να το κάνουμε, η ομάδα δεν έχει τόσο τεράστιο βάθος για να μπορέσει να καλύψει τους πάντες. Άρα υπολογίζεται να παίξει πάλι ο Μιλουτίνοφ μέχρι να σκάσει. Τα είπαμε στο προηγούμενο βίντεο, επίφοβη υψηλή του Ολυμπιακού για τραυματισμούς. Έτσι. Μερικοί σχολιάσανε ότι κάτσε να τραυματιστεί κάποιος και θα δούμε. Λοιπόν, ο Φαλ λείπει ακόμα. Θα δούμε τι θα γίνει την Παρασκευή. Ελπίζω να παίξει. Αυτό που επίσης έμαθα είναι ότι ο Μπραζντέικης θα μπει αντί του Μακίσικ στην 7, θα τον ξέρουν για την Α1, γιατί είπαμε ο Μακίσικ ένα μήνα εκτός δεν υπολογίζεται για αρκετό διάστημα και στο μπάσκετ το ένας μήνας σημαίνει πολλά παιχνίδια, οπότε ο Μπραζντέικης θα μπει στην Α1 αντί αυτού. Το match πάει να γίνει sold out, καλό αυτό για τον Ολυμπιακό, και φυσικά έρχεται μια Μπαρσελόνα η οποία με ανεβασμένη την αυτοπεποίθηση μετά την νίκη, εύκολη νίκη επί της ΕΦΕΣ εντός έδρας, με νομίζω 17 πόντους διαφορά, πιστεύει ότι μπορεί να κάνει αυτό που δεν έκανε πέρυσι, δηλαδή να νικήσει τον Ολυμπιακό. Θυμίζω ότι ο Ολυμπιακός κέρδισε στα δύο μάτς της κανονικής διάρκειας στην Μπαρσελόνα πέρυσι την πρώτη αγωνιστική στη Βαρκελόνη με 70-80 αν δεν κάνω λάθος, με καλό μάτς Μπολομπόι για κάποιο λόγο. Ο Μπολομπόι, τον οποίο δεν έχω καθόλου σε εκτίμηση, σε καλή θέση, ας το πούμε έτσι, στο μυαλό μου, στους σέντερ που έχουν περάσει στον Ολυμπιακό, παρόλα αυτά έπαιξε καλά σε εκείνο το μάτς.
και λίγο πριν τελειώσει η regular season ήρθε η Μπαρτσελόνα στο σεφ και έχασε και αυτό το match. Από την άλλη ο Παναθηναϊκός είχε άλλα θέματα. Έχει μεν και τον Παπαπέτρο, ο οποίος είναι επίφοβος μέχρι και για χειρουργείο ή κάποια μικροεπέμβαση που μπορεί να πρέπει να κάνει, δεν είναι σίγουρο ακόμα. Αλλά αυτό που έχει την μεγαλύτερη σημασία είναι ότι ο Αταμάν έβαλε πολλά γκάζια στην ομάδα του μετά την νίκη της προάλλες με το Μαρούσι. Και εξηγώ τι έγινε για εσάς που ίσως δεν το έχετε πάρει ακόμα χαμπάρι. Γίνεται ένα επεισόδιο για μια διεκδίκηση της μπάλας, εντάξει, αυτά γίνονται, μεταξύ Κώστα Αντετοκούμπο και ενός Σέρβου, αν δεν κάνω λάθος, του Αμαρουσίου, τον Λούκοβιτς. Βγαίνει με τη σκαλιφιέ ο Κώστας και αλλάζει την ομάδα ο Αταμάν. Η διαφορά εκείνη τη ώρα είναι γύρω στους 25 πόντους. Μπαίνουν μέσα Βιλντόζα, Γκραντ, Γκάι, ο Σαμοντούροφ ο πιτσιρικάς και ο Λεσόρ. Ουσιαστικά 4 παίκτες οι οποίοι υπολογίζονται κανονικά από τον Αταμάν και ο Σαμοντούροφ σαν παίκτος να πάρει εμπειρία και να πάρει λεπτά συμμετοχής, αφού το μάτι ήταν τελειωμένο στους συν 25, ξαναλέω, για τον Παναθηναϊκό. Λοιπόν, αυτό που έγινε στη συνέχεια, στα επόμενα 5,5 λεπτά, ήταν κάτι το φοβερό, κάτι το πολύ εκνευριστικό για τον Αταμάν, που το έδειξε στο τέλος του αγώνα, τον εκνευρισμό αυτό, γιατί έφαγε ένα επιμέρους σερί μείον 14 ο Παναθηναϊκός, δηλαδή μείωσε ουσιαστικά το Μαρούσι σε 11 πόντους στο τέλος. Φυσικά ο Παναθηναϊκός πήρε την νίκη εύκολα, δεν έχει να κάνει κάτι, αλλά έχει σημασία ότι ο Αταμάν νευρίασε πάρα πολύ, γιατί η ομάδα του έδειξε σημάδια αλαζονίας. Και μια νέα ομάδα δεν μπορεί να δείχνει σημάδια αλαζονίας σε καμία περίπτωση, ειδικά τόσο νωρίς μέσα στη χρονιά. Τα έβαλε με τους παίχτες του. Να πω ενδεικτικά ότι ο Παναθηναϊκός έκανε 2 φάουλ στο διάστημα των 5,5 λεπτών και αυτό έχει μεγάλη σημασία, γιατί από τα 2 φάουλ αυτά θα μπορούσε το Μαρούσι να κοπεί ο ρυθμός του, τέλος πάντων. Παρ' όλα αυτά το Μαρούσι δεν έκοψε καθόλου ρυθμό. Έβαλε 8 πόντους με 3 ευνηδιασμούς στα 5,5 λεπτά αυτά που είπαμε, και ο Παναθηναϊκός προσθέθηκε σε όλα αυτά τα λάθη, τέλος πάντων, τα μη φάουλ για να κοπεί ο ρυθμός του Αμαρουσίου και όλα αυτά που λέμε ήδη, προσέθεσε και άλλα 4 λάθη με κακά ποσοστά ευστοχίας κλπ. Καταλαβαίνω ότι οι παίκτες είναι άνθρωποι οι οποίοι καταλαβαίνουν και νιώθουν ότι λύγει το μάτς, κερδίσαμε, δεν πειράζει, αλλά από την άλλη οι παίκτες του Παναθηναϊκού, του Ολυμπιακού και μεγάλων ομάδων τέτοιου είδους δεν μπορούν να αφήνουν το πόδι από τον γκάζι σε καμία περίπτωση. Έπρεπε να παίξει ο Παναθηναϊκός, κυρίως για να δείξουν οι παίκτες όρεξη και όλα αυτά που θέλει να δει ο Αταμάν από τους νέους του παίκτες στην τελική, έτσι. Από ό,τι μάθαμε από τα site, έγινε ο κακός χαμός στα αποδυτήρια, τους έβαλε χοντρό χέρι, φώναξε, έβρισε και απείλησε μέχρι και για αλλαγές αν αυτά τα πράγματα δεν αλλάξουν. Ο Αταμάν ξέρει ότι έχει το πράσινο φως να το κάνει αυτό, να κάνει αυτές τις αλλαγές, οπότε μην σας φαίνεται καθόλου παράξενο αν κάτι τέτοιο γίνει. Γιατί πραγματικά ήταν έτσι πολύ παράξενο το ότι μπήκαν αυτοί οι καλοί παίκτες, ξαναλέω, Βιλντόσα, Γκραντ, Γκάι, Λεσόρ και ο μικρός Σαμοντούροφ. Και έχασε ο Παναθηναϊκός πάρα πολύ μεγάλο μέρος της διαφοράς σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα. Ο Παναθηναϊκός παίζει με την Bayern, όπως είπαμε και πριν. Η Bayern, η οποία κέρδισε την Άλμπα, εντάξει, στο πιθανόν πιο εύκολο μάτς της χρονιάς. Θεωρητικά Άλμπα εντός και Βιλερμπάν εντός πρέπει να είναι για τις μεγάλες ομάδες τα πιο εύκολα μάτς, θεωρητικά, ξαναλέω, μέσα στη χρονιά. Η Άλμπα κέρδισε, ήταν καλός ο Φρανσίσκο, τον είπαμε και στα διαμαντάκια τον Φρανσίσκο. Έχουν εκεί πέρα τα γνωστά τους, η Μπάκα, Όμπστ, καλή ομάδα είναι, δεν είναι καθόλου κακή ομάδα και θα δούμε πώς θα πορευτούν και αυτοί με τον Λάσο. Προπονητή, σπουδαίος Λάσο, βεβαίως πρώην της Ρεάλ. Παρ' όλα αυτά, περιμένω ο Παναθηναϊκός να κερδίσει το μάτς, γιατί κακά τα ψέματα, αυτά τα γκάζια που βάλω ο Αταμάν και το πρέπει που έχουν οι πράσινοι μετά την εντός έδρας, έχει σημασία το εντός έδρας από τον Ολυμπιακό, πιστεύω ότι όλα αυτά θα, έτσι να το πω, θα επιδράσουν θετικά στον εγωισμό των παιχτών και λογικά θα πάρουν τη νίκη απέναντι σε μια Bayern η οποία σε καμία περίπτωση δεν είναι καλύτερη ομάδα από τον Παναθηναϊκό. Ούτε καλύτερες μονάδες είναι, ούτε καλύτερη ομάδα. Από τα άλλα έχουμε Ανατολού Ρεάλ, το πιο σημαντικό μάτς. Τα άλλα δεν τα αναφέρω καν, δεν έχουν και τόσο μεγάλη σημασία.
Αλλά ετοιμαστείτε την επόμενη εβδομάδα για πάρα πολύ μπάσκετ, γιατί αρχίζει η πρώτη διάβολο εβδομάδα και ενδεικτικά θα πω ότι ο Παναθηναϊκός παίζει με Φενέρ εκτός και Μακάμπι εντός. Η Μακάμπι με όλα όσα συμβαίνουν πιστεύω θα μπορέσει να παίξει στο ΆΚΑ. Τα εντός είναι πρόβλημα για τη Μακάμπι, τα εκτός θεωρώ ότι δεν είναι. Ακούγεται ότι η Μακάμπι θα πάει και στην Κύπρο ίσως να κάνει έδρα μέχρι να τελειώσουν οι εχθροπραξίες κάτω, στη Μέση Ανατολή. Και ο Ολυμπιακός στη δικιά του διαβολοβδομάδα έχει να πάει στο Μιλάνο και να υποδεχθεί την Παρτίζαν. Οπότε έχουμε 4 δυνατά μάτς την επόμενη εβδομάδα, αλλά ας μην βιαστούμε. Να δούμε πρώτα τι θα γίνει στα μάτς αυτής της εβδομάδας. Ξαναλέω, με Ολυμπιακό νοσοκομείο και μεγάλο πονοκέφαλο Μπαρτζόκα πώς να παρατάξει την ομάδα του. Και Παναθηναϊκό νευρικό, ας το πούμε έτσι, με τα γκάζια του Αταμάν, ο οποίος είναι λογικό να θέλει η ομάδα του να παρουσιάσει σοβαρότητα και ετοιμότητα στην αρχή της χρονιάς, ακόμα και αν δεν είναι πανέτοιμοι, να δείξουν ότι είναι μια ομάδα πολύ σοβαρή και πολύ καλή και προφανώς να πάνε μέχρι το τέλος, αλλά αυτά θα τα πούμε εν καιρό. Final Four και λοιπά, έτσι. Θα τα δούμε αυτά όμως, υπάρχει χρόνος. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά, τέλος του βίντεο. Αν σας άρεσε, like, subscribe, αυτά που είπαμε, κουδουνάκι για τις ειδοποιήσεις. Θα είμαστε και πάλι μαζί σύντομα με κάποιο άλλο βίντεο, ελπίζω με πιο ευχάριστα νέα και όχι με τραυματισμούς και με νεύρα. Μέχρι τότε να βλέπετε μπάσκετ, να το αγαπάτε και να είστε καλά.